Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Δημήτρη Παπαεμπελθόντος. Εξαιρετική και μεγάλη τιμή για μας αποτελεί το γεγονός ότι απόψινός ομιλητής κατά την παρουσίαση του αφιερωματικού αυτού τόμου είναι ο ελογημότατος καθηγητής του Πανεπιστημίου Κύπρου, Δ. Πέτρος Παπαβολιβίου. Η ολοπρόθυμη ανταπόκρισή του στο αίτημά μας να είναι απόψε κοντά μας, μας συγκινεί ιδιαίτερα και του ευχόμαστε ο Θεός, διαπρεσβειώντας υπεραγίας Θεοτόκου να του ανταποδίδει. Πριν δώσουμε το λόγο στον κύριο καθηγητή, αναφέρουμε ένα σύντομο βιογραφικό του. Ο Δ. Πέτρος Παπαβολιβίου έζησε τα πρώτα 14 χρόνια της ζωής του μέχρι την τουρκική εισβολή του 1974 και την προσφυγιά, συγκατεχόμενη σήμερα Λάπιθο της επαρχίας Κερίνιας. Σπούδασε στο Τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Διδάσκει στο Τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, όπου σήμερα είναι αναπληρωτής καθηγητής σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Τα ερευνητικά του ενδιαφέροντα και το συγγραφικό του έργο επικεντρώνονται στη σύγχρονη ελληνική ιστορία και στην πολιτική ιστορία της Κύπρου, με έμφαση στην ιστορία του ενωτικού κινήματος και του κυπριακού εθελοντισμού και από τα χρόνια της Κυπριακής Δημοκρατίας στην περίοδο της τουρκικής εισβολής. Στο συγγραφικό του έργο περιλαμβάνονται μονογραφίες και άρθρα για την Κυπριακή Συμβολή στην Επανάσταση του 1821, στους Ελληνικούς Πολέμους από το 1897 μέχρι και τον Εμφύλιο και στους δύο Παγκοσμίους Πολέμους, τον Αγώνα της ΕΟΚΑ και την Ιστορία της Κύπρου από το 1960 μέχρι το 2008. Κύριε καθηγητά, έχετε το λόγο. Πανιερότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριοι βουλευτές, κυρία και κύριοι δήμαρχοι, λοιποί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Πρέπει πρώτα να ευχαριστήσω τους οργανωτές της απόψινής εκδήλωσης, τον εδεσιμολογιότατο πατέρα Αυγουστίνο Καρά και την οικογένεια των αείμνηστων Πατρός Ευέλθοντος και Ανδριανής Χαραλάμπους, για την τιμητική τους πρόσκληση να παρουσιάσω απόψε το βιβλίο «Πρωτοπρεσβύτερος Ευέλθων Χαραλάμπους 1950-2011, ο άνθρωπος της Βασιλείας του Θεού, κηρύγματα, ομιλίες και κείμενα». Νιώθω ότι απόψε δεν είναι μια απλή βιβλιοπαρουσίαση, αλλά μια ξεχωριστή βραδιά. Ήδη έχουν φορτιστεί οι τόνοι της συγκίνησης. Εδώ, στην Παναγία την Παναγιώτισσα, έναν καθαγιασμένο χώρο λατρείας, αλλά και με αίμα μαρτύρων της Ορθόδοξης Πίστεως, μια μυσταγωγία μνήμης και απότησης τιμής σε έναν κληρικό που απεβίωσε μεν σαν σήμερα, πριν από 10 χρόνια, αλλά τα σημάδια της παρουσίας του, της δράσης του, της προσφοράς του, του περάσματός του από τη γη, παραμένουν έντονα και ανεξίδηλα, σαν να μην έλειψε από αυτόν τον κόσμο ούτε μια μέρα. Είναι λοιπόν βαριά η ευθύνη να παρουσιάσω έναν τόμο για τον πατέρα Ευέλθοντα, τον Παπα Ευέλθον, όπως τον ήξεραν οι μαθητές του στα σχολεία του Παραλιμνίου, γραμμένο από ένα προσφυλές πνευματικό του παιδί, σε ένα κροατήριο που τον γνώρισε και τον αγάπησε ως ιερέα, ως κοινωνικό εργάτη, ως ιατρό των ψυχών, ως εκπαιδευτικό λειτουργό για 37 ολόκληρα χρόνια. Από τότε που η προσφυγιά το ξερίζωσε από την αμόχωστο και το πατρογονικό του σπίτι στον Άγιο Γεώργιο Σπαθαρικού και τον έφερε μαζί με τη σύζυγό του Ανδριανή να ριζώσουν, να ανθοφορήσουν και να καρπίσουν παρά τη λίμνη, στη διψασμένη γη του Παραλιμνίου. Θα ξεκινήσω την παρουσίασή μου με τα τυπολογικά της έκδοσης και έχοντας ήδη δηλώσει την μειονεκτική θέση που βρίσκομαι μπροστά στο απόψινό κοινό που όλοι σας γνωρίζετε τον πατέρα Ευέλθοντα πολύ καλύτερα από μένα. Το καλέσθητο και άρτια επιμελημένο βιβλίο που ξεπερνά τις 725 σελίδες
έχει εκδοθεί από την Εκκλησία της Παναγίας Παναγιώτισσας. Εδώ, στο Παραλίμνη, όπου φιλοξενήμαστε και απόψε, έναν ξεχωριστό χώρο για την αιωνόβια εκκλησιαστική ιστορία της περιοχής, ο οποίος συνδέεται και αυτός με τον πατέρα Ευέλθοντα. Ο συγγραφέας, επιμελητής και εκδότης του βιβλίου, αρχιμανδρίτης Αυγουστίνος Καράς, αφιέρωσε χρόνο, μόχθο, φροντίδα και αγάπη για να ολοκληρώσει την έρευνα και τη συγγραφή του βιβλίου. Ο τόμος αφιερώνεται από τον συγγραφέα στη μακαριστή πρεσβυτέρα Ανδριανή Παπαευέλθοντος, που απεβίωσε λίγους μήνες, λίγες εβδομάδες ουσιαστικά, πριν από την έκδοσή του, και το προλογίζει ο πανιερότατος Μητροπολίτης Κωνσταντίας Βασίλειος. Ακολουθεί η εισαγωγή από τον συγγραφέα, που κατατοπίζει για την έρευνά του το πώς εργάστηκε και τους στόχους της έκδοσης και περιλαμβάνει τα βασικά στοιχεία του βιογραφικού και μια βραχυγραφική επισκόπηση του έργου του πατρός Ευέλθοντος. Το βιβλίο χωρίζεται από τον πατέρα Αυγουστίνο σε τρία μέρη. Το πρώτο μέρος έχει τίτλο «Κηρύγματα Ευαγγελικών και Αποστολικών Περικοπών» και περιλαμβάνει κηρύγματα του πατρός Ευέλθοντος στις κυριακάτικες λειτουργίες του ετήσιου εκκλησιαστικού κύκλου, δηλαδή στις 18 Κυριακές του Λουκά, στις 16 του Μαθαίου, τις Κυριακές του Τριωδίου και της Πεντηκοστής, τις ημέρες του 12ημέρου των Χριστουγέννων, της Μεγάλης Εβδομάδας και του Πάσχα. Ο αναγνώστης έχει με αυτόν τον τρόπο, στα χέρια του, ένα βιβλίο που μπορεί να ανοίγει και να διαβάζει κάθε Κυριακή, είτε για την προετοιμασία, είτε για την ερμηνεία του Ευαγγελικού ή Αποστολικού Αναγνώσματος της Κυριακάτικης Λειτουργίας ή των Κύριων Δεσποτικών Εορτών. Το πρώτο μέρος του τόμου ολοκληρώνεται με κηρύγματα ή ομιλίες του πατρός Ευέλθοντος κατά τις ημέρες των Δεσποτικών και Θεομητορικών Εορτών ή άλλες μεγάλες γιορτές, όπως την ύψωση του Σταυρού και μέρες που η Εκκλησία μας γιορτάζει Αγίους, όπως ο Άγιος Αγαθάγγελος, ο Μέγας Αθανάσιος, ο Άγιος Αλέξιος, ο Μέγας Αντώνιος, ο Άγιος Αρσένιος ο Ανυπόρο και Αγίες όπως η Ειρήνη, η Μαρία Αιγυπτία, η Φιλοθέη Αθηναία, η Φωτεινή η Κυπρία, η Αγία Χριστίνα, για να αναφέρω μερικούς και μερικές μόνο. Πρόκειται για σύντομα κείμενα κηρυγμάτων που συναρθρώνουν ένα ελκυστικό και καλογραμμένο συναξάρι από το χέρι και το στόμα ενός χαρισματικού ιεροκήρυκα και εστιάζουν σε ορισμένες στιγμές τη ζωή ή του μαρτυρίου των Αγίων με συνδέσεις και αναφορές στην καθημερινότητα του σύγχρονου ανθρώπου. Το δεύτερο μέρος του βιβλίου έχει τίτλο «Ομιλίες, λόγοι και μικρά κείμενα κατά θέματα». Και εδώ παρακολουθούμε μερικές δεκάδες δείγματα της ομιλητικής του μακαριστού πατρός Ευέλθοντος, όπως τα επέλεξε και τα σταχυολογεί ο πατήρ Αυγουστίνος. Με έναν πρόχειρο υπολογισμό, χωρίς να τα μετρήσω και ελπίζω να μην κάνω λάθος, υπολογίζω τα κείμενα του πατρός Ευέλθοντος που περιλαμβάνονται στον τόμο να κειμένονται γύρω στα 350 με 400. Ένας αριθμός που δείχνει και τον κόπο και τη δυσκολία του συγγραφέως επιμελητή του τόμου, ο πατρός Αυγουστίνου, ο οποίος έπρεπε να τα επιλέξει ανάμεσα σε ένα όγκο πολλαπλάσιων κειμένων και ομιλιών του μακαριστού πατρός Ευέλθοντος. Σε αυτό το δεύτερο μέρος, ο συγγραφέας κατατάσσει τα αθολογούμενα κείμενα αλφαβητικά, μια μεθοδολογία που ακολούθησε και στις αγιολογικές ομιλίες του πατρός Ευέλθοντος. Διαβάζω μόνο μερικούς τίτλους ή θεματικές που δεικνύουν και τον άνθρωπο, αλλά και ορισμένα από τα κύρια πνευματικά και επιμαντικά ενδιαφέροντά του. Αγάπη και συγχώρεση, Άγιοι γίγνεστε, αθλειότητες ανθρώπων, εθελοντισμός, ανατροφή των παιδιών, ανεξικακία, Βασιλεία του Θεού, γάμος,
γιορτή της μάνας, γνώρισε Αγίους Κληρικούς, εικονίσματα της Παναγίας και αείμνης της Ιερής Παραλιμνίου, Εκκλησία Κύπρου, ελεημοσύνη, εξομολόγηση, Θεία Κοινωνία, μετάνοια, ναρκωτικά κίνδυνος θάνατος, νηστεία, οφειλής του νεκρούς, πόνος, σε παρένθεση η ωφέλεια από τον πόνο, προσευχή, σπιναλόγκα, το θαύμα της, συμπόνια, ταπείνωση, χαμόγελο, χριστιανική αγάπη, χριστιανική οικογένεια. Είναι θαρό λέξεις κλειδιά που θα μπορούσαμε με αυτά να γράψουμε και το βιογραφικό του πατρός Ευέλθοντος. Και δεκάδες άλλες προσεγγίσεις σε μεγάλα επίκαιρα, πανανθρώπινα και διαχρονικά ζητήματα. Κείμενα γραμμένα με χάρη και θεολογική απλότητα, όπως και αυτά του πρώτου μέρους, με φόβο Θεού και αγάπη προς τον άνθρωπο, κείμενα όπου μπορεί να καταφύγει ο αναγνώστης είτε για να πάρει δύναμη και παρηγοριά, όταν τις χρειάζεται, ή πνευματική καθοδήγηση, ή να γνωρίσει απλώς και να εντυπωσιαστεί με το συγγραφικό και επικοινωνιακό χάρισμα ενός φωτισμένου κληρικού που ζούσε μέσα στον κόσμο και είχε επίγνωση και αντίληψη των προβλημάτων και των προβληματισμών του σύγχρονου ανθρώπου. Ο πατήρ Ευέλθον αποδεικνύεται μέσα και από τα κείμενά του το πρότυπο του καλού ποιμένους, και του καλού σπορέως. Επιπλέον χαρακτηριστικό που λειτουργεί ως κύριο πλεονέκτημα τόσο για τον ακροατή του, όσο και για τον αναγνώστη και την αναγνώστρια σήμερα, η συχνή χρήση μικρών ιστοριών, σύγχρονων παραβολών θα λέγαμε, είτε από τη ζωή γεροντάδων του Ορθόδοξου Μοναχισμού, είτε από την καθημερινότητα όπως τις έπλαθε αυτός, είτε με μύθους με ζώα, από όπου ο πατήρ Ευέλθον εξάγει κάθε φορά, κάθε περίπτωση, το μήνυμα που θέλει να περάσει στο κοινό του. Το δεύτερο μέρος κλείνει με ένα παράρτημα όπου επιλέχθηκαν και δημοσιεύονται προσφωνήσεις και επικίδιοι λόγοι του πατρός Ευέλθοντος. Ξεχωρίζουν οι προσφωνήσεις στον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο στα δύο ταξίδια του στην Κωνσταντινούπολη, τον Οκτώβριο του 2009 και τον Απρίλιο του 2010, και από τους επικίδιους λόγους του, ένα σπαραχτικό κείμενο για κάθε αναγνώστη και αναγνώστρια, που ξεκινά με την προσφώνηση «Πολύ αγαπημένε μου και Χριστόφορε», και εκφωνήθηκε «Ποιος ξέρει με πόσο πόνο και οδύνη», αλλά και με μια αξιοθαύμαστη και υποδειγματική πίστη στο Θεό και στη Βασιλεία Του, στην εξόδιο ακολουθία του πρωτότοκου του Ιού, Χριστόφορου Παπαευέλθοντος, το 1995. Και σε αυτό το παράρτημα, η επιλογή των επικίδιων λόγων αναδεικνύουν όχι μόνο το μέγεθος και το χρέος της παραμυθίας του κληρικού, που βρίσκεται πάντοτε δίπλα από το ποίμνιό του, αλλά και τον τεράστιο περίγυρο του πατρός Ευέλθοντος, αυτό που περιέγραψε πριν ο Δημήτρης, με πόσα παιδιά έχει ο σωστός κληρικός, που για αυτή την περίπτωση κάλυπτε σίγουρα ολόκληρο το παραλίμνη. Ομιλίες στις νεκρόσιμες ακολουθίες κληρικών της Κωμόπολης, σε ένα 12χρονο αγόρι, σε απλά πλάσματα του Θεού και του τόπου μας, που έφυγαν είτε από γυρατιά, είτε από κάποια ασθένεια, και τέλος στον πατέρα του, Χριστόφορο Χαραλάμπους Τωρί. Στο τρίτο μέρος, ο πατήρ Αυγουστίνος επέλεξε και δημοσιεύει μερικές δεκάδες φωτογραφίες από τη συλλογή φωτογραφιών της οικογένειας του πατρός Ευέλθοντος, τη δική του συλλογή και του Ανδρέα Μενελάου, τιτλοφορώντας το ως αντίδωρον της αγάπης σου. Οι φωτογραφίες από πολλές φάσεις της ζωής και πτυχές του έργου του πατρός Ευέλθοντος ολοκληρώνουν τα κείμενα του τόμου, που αποτελεί μια κυβωτό τεκμηρίων
και αποτυπώνει μέρος από την πλούσια πνευματική, κοινωνική, εκπαιδευτική, εθνική, φιλανθρωπική και ιεραποστολική δράση ενός σπουδαίου κληρικού, δασκάλου και ανθρώπου, δημιουργούν ένα σημαντικό έργο αναφοράς για αυτόν και αποτελούν ένα κόρπους των κηρυγμάτων και των ομιλιών του που μπορεί να ειδωθεί και ως εισαγωγή στο συνολικό του έργο και την προσφορά του στην τοπική κοινωνία και στο ποιμνιό του ή αλλιώς μια εισαγωγή στην ιστορία του Παραλιμνίου από το 1974 μέχρι το 2011. Αντί επιλόγου, ο τόμος κλείνει με ένα συγκλονιστικό κείμενο του πατρός Ευέρθοντος με τίτλο «Αποχαιρετισμός», που αποτελεί και την ιονή, κατά κάποιο τρόπο, διαθήκη του. Ήταν γραμμένη καιρό πριν από το θάνατό του και είναι ένα από τα πιο σημαντικά για μένα κείμενα του βιβλίου, μόλις μερικές σελίδες, που χαρακτηρίζουν τη λιτότητα, τη σεμνότητα, τη βαθιά πίστη, τις αξίες, τα ιδανικά και τη ζωή ενός σπάνιου ανθρώπου και χαρισματικού κληρικού. Αλλά και την αγάπη του στη σύζυγό του και στα παιδιά του και σε όλο τον κόσμο του Παραλιμνίου. Όπως επισημαίνει ο πατήρ Αυγουστίνος, ο μακαριστός Ευέλθων, ανάμεσα στις πολλές του άλλες αρετές, και είναι αρετές που κληρονομήσαμε από τους προγόνους μας, που πέρασαν γένειες σκλαβιάς, τουρκοκρατίας και αγγλοκρατίας, διέθετε και μια θαυμαστή μνήμη θανάτου, γνωρίζοντας την πορεία του ανθρώπου σε αυτόν τον κόσμο. Η άτυπη αυτή διαθήκη, που συντάχθηκε μια άγνωστη μέρα των πρώτων χρόνων του 21ου αιώνα και κλείνει το βιβλίο, τελειώνει με ένα κάθισμα από τον όρθρο της Κυριακής του Ασώτου. Διαβάζω τους 4 από τους 6 στίχους, που θα μπορούσε να είναι και ο επίλογος στο βίο ενός οποιοδήποτε οσίου της Ορθόδοξης Εκκλησίας. «Αγκάλας πατρικάς, διανοίξε με σπέψον, ασώτος των αιμών, κατ' άλλος αβίων. Σίγαρ, Κύριε, εν κατανοίξη κραυγάζω, ήμαρτον, σώσον με». Ο χρόνος που έχω στη διάθεσή μου είναι λίγος για να μιλήσω περισσότερο για το περιεχόμενο του βιβλίου και δεν θέλω να εξαντλήσω την υπομονή σας. Θα επιχειρήσω όμως κάποια σχόλια για τον συνολικό βίο του πατρός Ευέλθοντος με βάση και όσα επιγραμματικά καταθέτει και ο πατήρ Αυγουστίνος στην εισαγωγή του. Όπως γνωρίζετε όλοι, όπως ακούσαμε, ο πατήρ Ευέλθον ήταν ένας σπουδαίος άνθρωπος και κληρικός και θα έλεγα εκπροσωπεί αλλά και ξεχωρίζει, ειδικά σε αυτούς τους σκληρούς καιρούς της ανθρώπινης αλωτρίωσης και της απώλειας προσανατολισμού, ανάμεσα από τους απλούς και ανώνυμους ιερείς και κληρικούς που κρατούν την Εκκλησία της Κύπρου όρθια. Τέτοιοι κληρικοί, έγαμοι και άγαμοι, απολαμβάνουν την αγάπη και την εμπιστοσύνη του ποιμνίου τους, είναι δίπλα στον κόσμο και τα προβλήματά του, μπορούν ακόμη και σήμερα να παρηγορήσουν, να προσφέρουν χαμόγελο και ελπίδα, να εμπνεύσουν και αφήνουν έργο, προσφορά, ράσο ακυλίδωτο, όνομα ακέραιο και μνήμη αγαθή. Δεν είναι ο χώρος, ούτε έχουμε το χρόνο να μιλήσουμε για το φιλανθρωπικό έργο του πατρός Ευέλθοντος, είτε το γνωστό μέσα του ΚΕΠΑ Άγιος Χριστόφορος, που συμπληρώνει φέτος εσείως 25 χρόνια ζωής και προσφοράς, είτε αυτό που γινόταν από τον ίδιο και την πρεσβυτέρα του, ανώνυμα και εν παραβίστο. Ούτε για το φιλανθρωπικό και ιεραποστολικό του έργο εκτός Κύπρου, την Ταζανία, την Ουγκάντα, την Κένια, τη Μαγαδασκάρη, τη Σερβία, ή για τον ναό του Αγίου Δημητρίου που οικοδόμησε στο Παραλίμνη και τα άλλα 7 ξοκλήσια που έκτισε, τα περιοδικά που εξέδιδε και το υπόλοιπο συγγραφικό του έργο, την προσφορά του στη δημοτική και την μέση εκπαίδευση στα σχολεία της Κομόπολης, που όταν ήρθε ήταν χωριό και σήμερα είναι μια από τις μεγαλύτερες πόλεις της πατρίδας μας,
τους εκατοντάδες μαθητές και μαθήτριές του και τον ανάλογο αριθμό των πνευματικών του παιδιών. Θα σταθώ σε ένα μόνο σημείο που με εντυπωσίασε από το βιβλίο του και αφορά το ζήτημα της συνέχειας που μας απασχολεί και αρκετές φορές εμάς τους ιστορικούς στη μελέτη της ιστορίας και της εξέλιξης της ή στον τόπο μας ή παγκοσμίως. Είναι εντυπωσιακό ότι ο πατήρ Ευέλθον αναφέρει συχνά στα κείμενά του και είναι προφανές ότι ευλαβείται τους προκατόχους του ιερείς. Αυτούς τους οποίους μαθήτευσε νεαρός διάκονος στην Αμόχωστο από το 1973 μέχρι το 1974 και αυτούς που συνάντησε στο παραλίμνιο όταν έφτασε εδώ σε ηλικία μόλις 24 ετών μετά την τραγωδία και την προσφυγιά του 1974. Έχοντας σεβασμό και τιμώντας την προηγούμενη γενιά και διατηρώντας τις αρχές, τις αξίες και τα ιδανικά από αυτούς, μπόρεσε να μεταφέρει τις αρχές του στην επόμενη γενιά, είτε των κληρικών, όπως φαίνεται και στην επιστολή του προς τον πατέρα Αυγουστίνο, όπου αναφέρει ότι τον αγάπησε σαν παιδί του, όσο και στα φυσικά του παιδιά, τον Χριστόφορο, που όπως γράφει τον κάλεσε κοντά του ο Θεός, τη Μαρία και τον Γιώργο, τον Δημήτρη και τη Χρύσο και τα τέκνα των τέκνων του. Ευτύχησε να έχει μια σύζυγο που στάθηκε δίπλα του με αφοσίωση και του συμπαραστάθηκε σε κάθε στιγμή της ζωής τους και γνώριζε ως πνευματικός άνθρωπος αλλά και ως χριστιανός ότι το έργο, η προσφορά, η καθημερινή αυταπάρνηση πολλές φορές και ειδικά σε ένα μικρό τόπο σαν το δικό μας δεν επιβραβεύονται σε αυτόν τον κόσμο αλλά αντίθετα ενίοτε, το ακούσαμε και πριν από τον Δήμαρχο, φέρνουν το φθόνο, την κατάκριση και τον πόλεμο, το πετροβόλημα. Όμως αλίμονο, εάν αυτές οι συμπεριφορές τον εμπόδιζαν από το να συνεχίσει το έργο του. Συγχαίρουμε και ευχαριστούμε θερμά τον πατέρα Αυγουστίνο για το βιβλίο του, για τη σύλληψη της ιδέας και την ολοκλήρωση του και το ευχόμαστε να είναι ο καλοτάξιδο και η σάλα με υγεία. Ως αρκετά μεγαλύτερος του και ως ιστορικός, σας προειδοποιώ από τώρα, πατέρα Αυγουστίνε, ότι την αξία του βιβλίου αυτού θα την αντιληφθούμε 20, 30, 40 χρόνια από σήμερα, ακόμη περισσότερο. Και σε όλους σας, πολίτες του Παραλιμνίου, την οικογένεια του πατρός Ευέλθοντος και της Ανδριανής Χαραλάμπους και τα πνευματικά του παιδιά, εύχομαι να ζήσετε, να τους θυμάστε και να παίρνετε θάρρος, δύναμη και απαντοχή στις δύσκολες σας μέρες. Σε μια ιστορία του βιβλίου του, ο πατήρ Ευέλθον αφηγείται ένα περιστατικό από αυτά που είπαμε δημιουργούσε, όπου ένας νεαρός με headphones μπαίνει σε ένα λεωφορείο και εκεί κάθεται μια γιαγιά η οποία είναι εξυπόλυτη σε ένα χιονισμένο τοπίο. Τη βλέπουν οι διάφοροι τύποι μέσα στο λεωφορείο, σχολιάζουν. Η γιαγιά μένει ξυπόλυτη. Και τελικά ο νεαρός, ο οποίος είχε αγοράσει πανάκριβα αθλητικά παπούτσια μετά από αρκετό καιρό οικονομιών, βγάζει τα παπούτσια του, τα δίνει της γιαγιούλας και αυτός βγαίνει μέσα στο χιονισμένο τοπίο και περπατά ξυπόλυτος. Σύμφωνα με την αφήγηση του πατρός Ευέλθοντος, οι επιβάτες μένουν να σχολιάζουν νέοι ότι αυτός πρέπει να ήταν Άγιος. Ο άλλος λέει αυτός πρέπει να ήταν Άγγελος. Μια ευσεβής κυρία λέει όχι, αυτός ήταν ο ίδιος ο Χριστός. Η ιστορία του πατρός Ευέλθοντος τελειώνει με ένα μικρό αγοράκι να λέει στη μητέρα του «Όχι μαμά, τον είδα πολύ καλά». Είναι άνθρωπος. Το βιβλίο που παρουσιάσαμε απόψε είναι αφιερωμένο σε έναν σπουδαίο άνθρωπο, τον πατέρα Ευέλθοντα Χαραλάμπους, που ευτύχησε να έχει δίπλα του μια σπουδαία σύζυγο, την Αντρούλα,
που συνέχισε το έργο του για άλλα 10 χρόνια μέχρι και τη δική της εκδημία το φετινό Μάρτιο. Ας είναι και το 2 αιωνία του στη μνήμη. Σας ευχαριστώ.